μας με χάρη και μεράκι. Έλα, έλα, με χάρη και μεράκι. Με χάρη και μεράκι, μέσα σε όλους διαλεκτό, μέσα σε όλους διαλεκτό, το Μάνο το Κατράκι. Έλα το Μάνο το Κατράκι. Την έφερες ρε. Άντρες γεννάει η Κρήτη μας, μα μόνο το Καστέλι. Έλα, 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 μα μόνο το Καστέλι. Όπα! Ο Μάνος Κατράκης και ο Γιώργος Κουτσουρέλης τραγουδούν την Κρήτη, την πατρίδα τους. Όχου μωρέ Γιώργη, να με κουζουλάνεις θέλεις έτσι. Γεια σου Γιώργη, να σκοτεί να χορέψεις. Έλα, έλα, έλα. Διάολος είσαι, διάολος. Γεια σου βρε Λεβεντομάνο. Μες στη φωνή σου ακέριος ο λαός βρίσκει την πιο σωστή φωνή του. Μες στη φωνή σου 5 ειδόνια 3 αετή και ένα λιοντάρι δένουν τη φιλία του κόσμου. Στίχη του Γιάννη Ρίτσου για τον Κατράκη. Αγάπη μου, ψυχή μου, Γκόλφο. Είναι νεκρή. Και ποιος τη σκότωσε? Εγώ, που αν σκίσουνε τα στήθια της μέσα θα βρουν την ίδια ζωγραφιά μου, την προδομένη της καρδιά. Την νεκρική λαμπάδα εγώ της άναψα. Εγώ αντιστεφανιγά μου της φόρεσα το σάβανο. Ωχ, ουρανέ, τι στέκεις! Ρίξε φωτιά και κάψε με. Βουνά δεν γκρεμιζώστε. Δεν σοριαζώστε απάνω μου και στα χαράσματά σας ένα φωνιά να θάψετε. Πού είσαστε μαύρα φίδια? Χυθείτε κατά πάνω μου στην άπιστη καρδιά μου και αδειάστε το φαρμάκι σας. Για μένα εσβήστη ο κόσμος. Νεκροταφείο απέραντο για μένα είναι η πλάση. Νεκρός και στη ζωή. Νεκρός και μες στο μνήμα. Κάλιος τον τάφο με την Γκόλφο μου. Ω, και μοναχά το αίμα ξεπλένει τέτοια κρίματα. Η καθαρότητα του μετάλλου του είναι η καθαρότητα της φωνής του. Δεν έχω ακούσει ποτέ πιο ωραία ελληνικά. Οι λέξεις βγαίνουν από τα χείλη του λαμπερές και στρογγυλές, με ένα περίγραμμα φωτεινό, όπως τα βότσελα κάποιου παρθένου γελού. Για τη φωνή του Κατράκη έγραψε τούτα τα λόγια ο Οδυσσέας Ελίτης. Μες στην υπόγεια την ταβέρνα, μες σε καπνούς και σε βρισχές, απάνου στρίγγλιζε η λατέρνα, όλη παρέα πίναμε εψές, εψές σαν όλα τα βραδάκια να πάνε κάτω τα φαρμάκια. Σφιγγόταν ο ένας πλάι στον άλλο και κάπου ευτιούσε κατά γης. Ω πόσο βάσανο μεγάλο το βάσανο είναι της ζωής. Όσο κι ο νους αντιρανιέται, άσπρην ημέρα δε θυμιέται. Ήλια και θάλασσα γαλάζα και βάθος τάσο του ουρανού. Ω της αυγής κροκάτη γάζα, γαρούφαλα του δειλινού. Λάμπετε, σβήνετε μακριά μας, χωρίς να μπείτε στην καρδιά μας. Φταίει το ζαβό το ριζικό μας, φταίει ο Θεός που μας μισεί, φταίει το κεφάλι το κακό μας, φταίει πρώτα απ' όλα το κρασί. Ποιος φταίει? Ποιος φταίει? Κανένα στόμα δεν το βρε και δεν το είπε ακόμα. Έτσι στη σκοτεινή ταβέρνα πίνουμε πάντα εμείς σκυφτοί, σαν τα σκουλίκια κάθε φτέρνα όπου μας έβρι μας πατεί. Δειλοί, μοιραίοι κι άβουλοι αντάμα, προσμένουμε ίσως κάποιο θάμα. Πιστεύω πως ο Μάνος στη συνείδηση του κόσμου δεν είναι μόνον ο καλός ηθοποιός.
Είναι και ο σπουδαίος άνθρωπος, ο αγωνιστής, ο άνθρωπος ο ίσιος με το ήθος. Γι' αυτό τον αγαπούν τόσο πολύ. Είναι η Λίντα Άλμα που μιλεί για τον Κατράκη, το σύντροφο της ζωής της 30 ολόκληρα χρόνια. Τι υπήρξε η Άλμα για τον Κατράκη? Το είπε ο ίδιος το δημοσιογράφο και βιογράφο του Αλέξη Κομνηνό. Η Λίντα αντικατέστησε ό,τι είναι δυνατό να υπάρξει αγαπημένο στον άνθρωπο. Μάνα, πατέρα, ερωμένη, σύζυγο, φιλενάδα, θύμα. Άσε τη μεγαλοσύνη της στη δουλειά της. Αν είχε την τύχη να γεννηθεί έξω, μπορεί να ήταν μια μεγάλη διεθνής χορεύτρια. Τελικά, πέρα από την Λίντα, δεν υπάρχει τίποτα άλλο πια. Ούτε υπήρξε, ούτε υπάρχει. Για μένα υπήρξε, υπάρχει και θα υπάρχει όσο θα ζω. Ολοζώντανο πάντα το μοναδικό θαύμα της ζωής μου. Η ζωή μου με το Μάνο. Πέρα από τη μνήμη, πέρα και από το χρόνο, ο Κατράκης θα μείνει μέσα από τους ήρωες που ζωντάνεψε. Σαν ήρωας θα μείνει σαν θρύλος και σαν τραγούδι.